Σήμερα θα δούμε μαζί την αρχή του overlapping action και του follow through. Πρόκειται για μια αρχή η οποία προσδίδει μεγάλη ζωντάνια στον χαρακτήρα και προφανώς και στην κίνησή του. Θα δούμε λοιπόν δύο generic παραδειγματάκια και στο τέλος θα πάρετε δουλειά για το σπίτι. Δηλαδή θα σας δώσω μια άσκηση την οποία περιμένω να ολοκληρώσετε, να μου τη στείλετε σε μορφή βίντεο και να την δούμε μαζί σε κάποιο άλλο επεισόδιο της σειράς αυτής. Συχνά είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεχωρίσουμε πού τελειώνει η μία κίνηση και πού αρχίζει η επόμενη. Γι' αυτό και συχνά συμπίπτουν όσα λέμε και για τη μία και για την άλλη. Επίσης, έχουν μεγάλη σχέση με μια άλλη αρχή που θα δούμε σε επόμενο επεισόδιο, την δευτερεύουσα κίνηση. Τι πρέπει όμως να κρατήσουμε εμείς ξεκινώντας να δούμε τα παραδείγματα? Ότι κανένα σώμα, κανένας χαρακτήρας δεν κάνει τις κινήσεις μονοκόμματα με όλα τα μέλη μαζί. Συνήθως, αν όχι πάντα, έχουμε την κίνηση ενός μέλους που ακολουθείται σιγά σιγά από τις κινήσεις άλλου μέλους του σώματος. Ακόμα και αν μιλάμε για ρομπότ θα έλεγα. Ένα μέλος τη φορά λοιπόν κινείται, πάμε και εμείς να δούμε καρέ-καρέ πώς γίνεται η κίνηση αυτή. Ας πάμε λοιπόν καρέ-καρέ για να δούμε αυτή την αρχή, το overlapping. Θα φέρουμε αυτόν τον χαρακτήρα που βλέπουμε εδώ, από 3/4 που είναι τώρα, σε καταπρόσωπο πόζα, αυτήν εδώ. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει αν δεν θέλουμε να φαίνεται απότομο, δεν μπορεί να γίνει κατευθείαν έτσι. Αυτό είναι το απότομο. Ανάλογα με τις ανάγκες της παραγωγής μπορεί να γίνει και αυτό. Εμείς όμως θέλουμε να έχει μια πιο ομαλή μετάβαση. Οπότε θα αρχίσουμε να κινούμε σιγά σιγά, όσο πιο φυσικά γίνεται, ένα-ένα τα χαρακτηριστικά. Όπως βλέπετε κιόλας εδώ κάτω, έχω χωρίσει το σώμα του ανθρώπου σε αρκετά σημεία, δηλαδή έχω βάλει σε χωριστό level, επειδή μιλάμε για το OpenToons, θα λέω levels, έχω βάλει σε χωριστό level τα μάτια, το κεφάλι, το δεξί χέρι, το σώμα, το δεξί πόδι, το αριστερό πόδι και το αριστερό χέρι. Λοιπόν, αυτό που σκέφτομαι εγώ να κάνω πρώτα είναι να κάνω μια κίνηση των ματιών προς το κέντρο. Οπότε ξεκινάμε με το εξής, να τραβήξουμε, να κρατήσουμε την πόζα σε όλα τα μέρη του σώματος εκτός από τα μάτια. Εδώ λοιπόν που είναι τα μάτια, θα κάνω ένα smear όχι έτσι. Αυτό, ας πούμε. Και στο επόμενο καρέ, που θα κρατήσω τις πόζες στα υπόλοιπα μέρη του σώματος, δεν θα επαναφέρω, θα βάλω τα μάτια να κοιτάνε κατά πρόσωπον, όπως θα κοιτάνε δηλαδή στο τελευταίο καρέ. Επομένως εδώ θα πάρω το ίδιο με εδώ, αυτό δεν με ενδιαφέρει. Το ίδιο εδώ, γιατί έχει μεταφερθεί εδώ. Το κάνω, θα βάλω τα μάτια να κοιτάνε κάπου στο κέντρο. Ωραία. Και θα αρχίσω σιγά σιγά να μετακινώ και τα υπόλοιπα μέρη του σώματος. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να αρχίσουμε να στρέφουμε το κεφάλι μαζί με τα μάτια φυσικά. Προς το παρόν λοιπόν θα συνεχίσουμε να κρατάμε για 3 καρέ περίπου τα υπόλοιπα μέρη του σώματος σταθερά.
εδώ έχουμε έτοιμη ήδη την κίνηση του κεφαλιού. Όμως όπως στρέφεται το κεφάλι, εδώ ειδικά προς το τέλος, αρχίζει σιγά σιγά ο μυς να τραβάει το δεξί χέρι. Οπότε κάνει εδώ σχετικά νωρίς, ας το πούμε έτσι, μία πρώτη κίνηση. Από αυτό το σημείο αρχίζει σιγά σιγά να τραβάει και τον κορμό. Πρώτα το πάνω μέρος και μετά το κάτω. Εδώ μπορούμε να το κάνουμε για συντομία και τα δύο μαζί. Το αριστερό χέρι τώρα μπορεί πριν σταματήσει η κίνηση του σώματος να ξεκινήσει την δική του κίνηση. Ωραία, πάμε τώρα να βάλουμε τα πόδια στην θέση τους και θα ξεκινήσουν λίγο πριν το χέρι σταματήσει. Αν είχαμε καθαρά σχεδιασμένη και τη μέση, θα έπρεπε πρώτα να γυρίσει η μέση. Εδώ θα το βάλουμε πακέτο, ας το πούμε έτσι, με τα πόδια. Επίσης το ότι βλέπετε τα διάφορα μέλη του ενός από το άλλο, το ένα μέσα από το άλλο, έχει να κάνει με το ότι δεν έχουμε βάλει ακόμα χρώμα μέσα στα διάφορα καρέ. Ωραία, τώρα να περάσουμε και χρώμα. Και ας το δούμε λοιπόν ολοκληρωμένο τώρα και να το βάλουμε και σε λούπα, ναι, γιατί όχι. Και εδώ η κίνηση είναι πάρα πολύ απλή, θα μπορούσαμε ακόμα καλύτερα ας πούμε να βάλουμε να πέφτει το κέντρο βάρους σε ένα άλλο πόδι και να το σηκώνει για να γυρίζει το σώμα του και να γίνει ακόμα πιο φυσικό, αλλά ακόμα και έτσι βλέπετε ότι είναι λίγο πιο πραγματική, λίγο πιο ανθρώπινη η κίνηση. Και να το δούμε πάλι από την αρχή. Πρώτα γυρίζει το βλέμμα. Μπορούσαμε να το αποφύγουμε αυτό, αλλά εγώ το έβαλα για επιπρόσθετο στοιχείο. Έπειτα γυρίζει το κεφάλι.
Αρχίζει και γυρίζει το χέρι το δεξί σιγά σιγά. Το δεξί χέρι παρασέρνει τους ώμους και σιγά σιγά και τον κορμό. Μετά έρχεται το αριστερό χέρι και ξεκινάει λόγω της μέσης και της στροφής του κορμού να γυρίζει και το δεξί πόδι και τελευταίο γυρίζει το αριστερό πόδι. Θα δούμε και ένα παράδειγμα συγκεκριμένα για το follow through. Είναι λοιπόν ένα γυναικείο κεφάλι που θα στρέφεται απότομα και με αυτό θα δούμε την κίνηση των μαλλιών. Έχω σχεδιάσει το κεφάλι καταρχήν κατά πρόσωπο, μια πολύ γρήγορη κίνηση, πολύ θολή να στρέφεται προς τα δεξιά και η τρίτη που κάθεται πια στα δεξιά. Δεν με ενδιαφέρει εδώ τόσο πολύ να δείξω, να κάνω όλες τις κινήσεις που θα έπρεπε, ενδεχομένως δηλαδή να κλείσω τα μάτια, να κάνει μια μικρή κίνηση ακόμα προς τα δεξιά για να επανέλθει κτλ. Γιατί θέλω να δώσω βάση στο κύριο του μαθήματος αυτού που είναι η κίνηση των μαλλιών. Θα τα σχεδιάσουμε σε ένα χωριστό layer ή μάλλον level, μιας και μιλάμε για το Open Tunes. Εδώ λοιπόν σχεδιάσαμε τα μαλλιά σε δύο επίπεδα, ένα μπροστά από το κεφάλι και ένα πίσω και η κίνηση θα είναι πια αυτή μετά. Οπότε τώρα θα κάνουμε τον σχεδιασμό των μαλλιών και θα δούμε ακριβώς την αρχή του follow through. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να αρχίσουμε να θυμόμαστε μαθήματα από το σχολείο και κυρίως από την φυσική και μιλάμε για την κεντρομόλο δύναμη, αν θυμάστε καλά. Οπότε, όπως γυρίζει εδώ το κεφάλι, βλέπουμε και εδώ. Λοιπόν, τα μαλλιά, όπως γυρίζει το κεφάλι, η τάση των μαλλιών και από μπρος και από πίσω θα είναι να φεύγουν προς την κατεύθυνση που γυρίζει το κεφάλι. Όταν λοιπόν το κεφάλι, επειδή το κεφάλι γυρίζει, κάνει αυτή την κίνηση και τα μαλλιά θα έχουν τη ροπή να κάνουν αυτή την κίνηση για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, μεγάλο για την κίνηση των μαλλιών. Οπότε θα φεύγουν προς τα εκεί. Επειδή όμως το κεφάλι δεν θα φεύγει προς τα εκεί, κάποια στιγμή θα ακολουθήσουν την κίνηση του προς τα εδώ. Και επειδή το κεφάλι θα σταματήσει πάλι γρήγορα, θα επανέλθουν στην κανονική τους θέση. Πάμε λοιπόν να το δούμε αυτό κομμάτι-κομμάτι. Επειδή τα μαλλιά έχουν υλικό που είναι πιο εύπλαστο, η κίνηση εδώ μπορεί να γίνει σε αυτά καρέ-καρέ, ενώ στα άλλα μπορούμε να κάνουμε ας πούμε σε τούς, σε θρις κτλ. Ας πούμε ότι σε αυτό το σημείο θα είναι το ακρότατο της κίνησης. Και ας πούμε ότι εδώ θα είναι το ακρότατο από την άλλη μεριά. Εδώ προετοιμαζόμαστε για το settle. Αυτή είναι λοιπόν πολύ χονδρικά η κίνηση των μπροστά μαλλιών. Ας βάλουμε και το χρώμα. Η κίνηση λοιπόν είναι αυτή. Αυτό είναι το follow through, δηλαδή η κίνηση κάποιου μέλους του σώματος, κάποιου κομματιού του σώματος ή ένα ρούχο ή ενδεχομένως ένα φύλλο από ένα δέντρο να ακολουθεί την κίνηση την κύρια, δηλαδή παίζει σαν δευτερεύουσα κίνηση και όταν σταματάει επανέρχεται, αφού όμως πάλι ακολουθήσει την κίνηση που θα είχε κανονικά η κύρια κίνηση. Δηλαδή εδώ το πρόσωπο όταν σταματάει αναγκάζει τη δευτερεύουσα κίνηση εν προκειμένου, που εδώ είναι θα μας δώσει και το follow through, την αναγκάζει να προχωρήσει και λίγο μπροστά σε αυτό το σημείο. Και όταν βλέπει πλέον ότι
δεν υπάρχει παραπέρα κίνηση, επιστρέφει και κάνει το settle. Πάμε τώρα στην άσκηση. Είναι αρκετά απλή. Λοιπόν, έχουμε ένα δέντρο ξερό που έχει 4 κλαδιά. Φυσάει πολύ ο αέρας και ο κορμός θα γέρνει, ας πούμε, προς τη μια μεριά σε μια πρώτη δόση. Θέλω λοιπόν να μου δείξετε με κίνηση πώς θα κινηθούν αυτά τα 4 κλαδιά μέχρι ο κορμός να επανέλθει στη θέση του. Για ακόμα μεγαλύτερη διευκόλυνση σας δείχνω πού θέλω περίπου να έχει γύρει ο κορμός μετά το πρώτο φύσιμα του αέρα. Για να δούμε τι θα ρεντάρουμε από αυτό το μάθημα.